σας, BotGamer, Pavla.gr εδώ πέρα και σήμερα θα σας δείξω ένα command πώς να φτιάξετε Skyblock single player. Εδώ πέρα έχω φτιάξει ένα εγώ, αλλά το κατέστρεψε, οπότε θα κάνετε ένα καινούριο κόσμο. Κάντε να το κάνετε creative, αλλά μετά θα δείτε κάτι. Δεν το ονομάζουμε ακόμα. Βγείτε εδώ πέρα, κάντε το superfile, κάντε το customize. Βγάλετε το bedrock και το dirt και βγείτε στα presets. Εδώ που λέει grass θα το αντικαταστήσετε με air. Sorry για τα caps. Τώρα πατάτε use preset. Done. Τώρα όχι δεν θέλετε. Done. Ονομάστε το πως θέλετε. Ναι. Και το κάνετε create. Εμένα 8 πάντα. Προσπαθήστε να πετάξετε. Έχει κάνει generate ένα village. Καλύτερα. Αλλά όλο το άλλο είναι στον αέρα όλα. Οπότε εδώ πέρα, εάν σας βγάλει σε village ή όχι, τέλος πάντων, ας πούμε δεν σας βγάλει σε ένα village και είστε εδώ πέρα, πατάτε slash set block με space ανάμεσα αυτά εδώ και πατάτε command block placed. Παίρνετε ένα button, μετά ξέρετε πώς να το βάζετε με shift, και θα κάνω paste στο description αυτό το command, το οποίο δημιουργεί ουσιαστικά το skyblock. Ας το πατήσουμε. Και μας έβγαλε στο skyblock. Εδώ μπορείτε να δείτε το village. Οπότε βάζετε game mode 0 και μπορείτε να αρχίσετε να παίζετε. Νομίζω μπορεί να λειτουργήσει και σε servers, αλλά μπορεί να υπάρξει κάποιο bug με την κονσόλα ή κάτι, δεν είμαι σίγουρος. Αλλά θα είναι κάπως λίγο δύσκολο. Δεν είναι κανονικό skyblock, αλλά τέλος πάντων είναι ένα skyblock. Εδώ πέρα κάνουμε στο chest και αυτά. Ωραία. Ένα άλλο κόλπο που θέλω να σας δείξω τώρα είναι εδώ πέρα. Τώρα επειδή δεν έχουμε και πολύ χώρο, φτιάξουμε ένα stone, ένα stone fence θέλω, όχι fence, wall, κάτι τέτοιο, να το, δεν θυμάμαι πως λέγονταν, fail. Και άμα δείτε, άμα το βάλουμε έτσι και το συνεχίσουμε, δεν μπορούμε να χτίσουμε ένα κάστρο, ας πούμε, σαν αυτή εδώ πέρα την κορφή. Ένας εύκολος τρόπος είναι να πάρετε λίγο string και να το βάλετε έτσι απλά. Και μπορείτε να το φτιάξετε έτσι όπως είναι, ας πούμε, μια γωνία, και νομίζω είναι ωραίο που και τα κάστρα σας. Αφήστε comments και γεια σας.